εκπομπή καλύτερα. Μπροστά σε αυτά που ακούσαμε, θες και ένα καλό ανέκδοτο. Όχι, δεν είναι, είναι φιλοσοφημένο. Είναι το παιδάκι, ο γιος συζητάει με τους γονείς του. Όχι, συγγνώμη, δεν θυμάμαι καλά, εντάξει, το θυμήθηκα. Είναι ο γιος που συζητάει με τον πατέρα. Ναι. Και του λέει, πατέρα, σε παρακαλώ, προσπαθώ να καταλάβω κάτι. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ θεωρίας και ουσίας? Λέει ο πατέρας, κοίταξε να δεις, παιδί μου, πρέπει να σου φέρω ένα παράδειγμα για να καταλάβεις γιατί. Σωστά. Λέει, λοιπόν, άκου να σου πω. Πήγαινε σε παρακαλώ, ρώτα τη μάνα σου. Αν ο Χασάπης μας έδινε 3.000 ευρώ, θα πήγαινε μαζί του να κάνει σεξ? Τρέχει ο πιτσιρικάς, ρωτάει, γυρνάει. Μαμά είπε ότι ναι, βέβαια, με χαρά θα πήγαινε. Λέει, 3.000 ευρώ. Λέει, πήγαινε τώρα σε παρακαλώ στην αδελφή σου τη μεγάλη και ρώτησε την, αν ο Μανάβης της έδινε 3.000 ευρώ, θα πήγαινε μαζί του να κάνει σεξ? Φέρει ο πιτσιρικάς, γυρνάει μετά από λίγο, με μεγάλη χαρά πατέρα, θα πήγαινε να κάνει σεξ. Ωραία παιδί μου, τώρα για να καταλάβεις. Θεωρητικά αυτή τη στιγμή έχουμε 6.000 ευρώ. Ουσιαστικά όμως έχουμε 2 πουτάνες στο σπίτι μας. Τέλειο. Έλα τώρα. Με 3.000 θα πήγαινε και ο παπάς με το Μανάρ. Πες την αλήθεια.